Τώρα να δούμε. Ανίκανοι τι θα πείτε. Για αυτούς που υποφέρουν χωρίς να φταίνε. Σε αυτούς που μένουν άποροι και άνεργοι. Τώρα να δούμε ψευταράδες του εξυγχρονισμού, της αλχημίας και της δημιουργικής λογιστικής, παραμυθάδες της συμφοράς. Τώρα να δούμε νεκροθάφτες της μεταρρύθμισης και της επανίδρυσης του κράτους. Τι θα πείτε τώρα για τα τερατώδη ψεύδι, το ανύπαρκτο έργο, τους κουμπάρους, τις μίζες. Τώρα να δούμε πώς θα απολογηθείτε στον κόσμο που σας πίστεψε. Θλιβεροί, ανίκανοι, θολωμένοι και απαράσκευοι, φλίαροι προπαγανδιστές και ασύστολοι εκτελεστές δεδομένων εντολών. Τώρα να δούμε κανάγες, θλιβερές πορδές του συστήματος, εσείς οι δυο μεγάλοι που κατέχετε μονίμως τα κλειδιά του σπιτιού και το καταντήσατε μπορντέλο, έχοντας ξεπουλήσει το κτίριο και τα σημικά του.